Να δείτε τι μου ήρθε από παραγγελία. Κάμερα παρακολούθησης νυχτερινής όρασης και με κίνηση. Δηλαδή, αν δεν τραβήξει κίνηση, δεν θα τραβήξει. Λοιπόν, πάμε να την ανοίξουμε. Λοιπόν, την έχω ανοίξει λίγο. Βλέπετε, είναι έτσι η κάμερα κατευθείαν. Δείτε εδώ πόσο ωραία είναι, ρε φίλε. Και έχει και κορδόνι, παιδιά. Αυτό, παιδιά, δεν το δείχνει στη φωτογραφία. Α, ναι, εδώ έχει και μια καρτούλα. Βλέπετε. Έχει μια κάρτα μάλλον για να το βάζεις σε κανένα λάπτοπ, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Και βλέπω εδώ πέρα έχει και κάτι άλλο. Να το έπαιρνε. Παιδιά, πώς δεν θα το χάσουμε αυτό το πράγμα. Είδε εδώ και τώρα σας το δείχνω από πολύ κοντά. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο πώς ανοίγει καταρχάς η κάμερα. Νομίζω, λοιπόν, περιμένετε λίγο για να την ανοίξω. Παιδιά, έτσι είναι από μέσα. Έχουμε βάλει νομίζω μπαταρίες. Και δείτε εδώ. Την έλεγξα λίγο και... Δείτε. Νομίζω ότι δουλεύει κάνοντας αυτό εδώ. Να βλέπετε εδώ πέρα. Βλέπω εδώ πέρα κάτι που δείχνει σαν βίντεο, δηλαδή κάμερα ή ταινία. Πάμε να δούμε τι κάνει. Τι λέει. Δεν έχουμε κάρτα τέτοιο. Μάλλον η κάρτα αυτή, γιατί βλέπω εδώ πέρα έχει κάτι που να μπαίνει μέσα, είναι αυτή. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μάλλον αυτή είναι εδώ την κάρτα. Να τη βάλουμε εδώ μέσα. Περιμένετε λίγο ακόμα για να τη βάλω και να δούμε τι άλλο κάνει. Παιδιά, την έβαλα και πάμε να δούμε τώρα τι θα γίνει. Παιδιά, βλέπω εδώ πάνω έναν ρυθμό. Δείτε. Μάλλον τραβάει βίντεο νομίζω τώρα. Καθίστε να δω λίγο και να σας δείξω τι βίντεο τραβάει. Παιδιά, το έλεγξα λίγο και από εδώ πηγαίνει στα βίντεο, αλλά λέει ότι δεν υπάρχουν διαθέσιμα αρχεία. Οπότε θα το δούμε σε ένα άλλο βίντεο. Μετά μου βλέπω εδώ πέρα που λέει και ένα on. 5, 4, 3, 1 και... Έκλεισε νομίζω, παιδιά. Τέλος πάντων, αυτό ήταν για σήμερα το βίντεο. Και αν σας άρεσε, πατήστε ένα like. Βασικά δεν είδαμε λίγο και αυτά εδώ. Βιάστηκα με την ανυπομονησία μου να κάνω βίντεο με αυτήν χρησιμοποιώντας κάπου. Να δείτε εδώ μέσα είναι κάρτουλα η κόκκινη εδώ. Και αυτό ήταν, παιδιά. Θα σας το δείξω τώρα λίγο ολοκληρωμένο. Και θα το κλείσω λίγο. Οπότε θέλω να δείτε λίγο πώς κλείνει. Ότι εγώ το... Λοιπόν, έχει εδώ πέρα έτσι. Είναι περίπου σαν κορδονάκι, απλά λίγο άλλο. Λοιπόν, παιδιά, αν θέλετε να κάνουμε βίντεο κάμερα παρακολούθηση για να δούμε τι θα τραβήξει, κάντε ένα like και ένα subscribe, γιατί αυτό δείχνει ότι με εκτιμάτε πάρα πολύ. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.